Μια μέρα τα αποφάσισα πως πλήρωσα πολλά και δεν ξαναπληρώνω κανέναν κερατά. Έφτανα στα διόδια και άνοιγα την μπάρα. Ποτέ δεν τους πληρώνω πια ούτε μισή δεκάρα. Οι υπουργοί κορόιδευαν και μη είπαν τζαμπατζή πως είμαι ασυνείδητος, τα φάγαμε μαζί. Το ξέρουμε όμως όλοι μας ποιοι έχουν την κουτάλα, και έτσι εξακολούθησα και άνοιγα την μπάρα. Το είπα και στους φίλους μου και άρχισαν κι αυτοί την μπάρα να ανοίγουνε και γίναμε πολλοί. Οι άρχοντες φοβήθηκαν μην πάθουνε ζημιά και την κουτάλα χάσουνε μαζί με τα ζουμιά. Νόμο τότε ψηφίσανε πως όποιος δεν πληρώνει, αν η τροχέα είναι εκεί, πρόστιμο θα πληρώνει. Προβλέπεται όμως πίστοση αφού λεφτά δεν έχω, κι αν δεν ανοίξουνε ευθύς ταυτόφορο τους τρέχω. Δε μας τρομάζουνε τα νέα μέτρα, μας εξοργίζουνε κουφαλαρέπα. Τα νέα μέτρα δε μας τρομάζουνε, τα νέα μέτρα δε μας τρομάζουνε, τα νέα μέτρα μας εξοργίζουνε κουφαλαρέπα.